بفرمایید آقا مرتضی. سلام حالت خوبه؟ شکر خوبی؟ سلامتی؟ قربان ممنون. چه میکنی آقا امین؟ دارم درس میخونم اینجا. Ονομάζομαι Χασανή Χαμίτ, είμαι από το Αφγανιστάν και έχω έρθει πριν 7 χρόνια στην Ελλάδα και ήρθα ως ανήλικος πρόσφυγας και ήρθα αρχικά στην Αθήνα, από εκεί όπου ήρθα στη Θεσσαλονίκη και εδώ πήγαινα στο σχολείο, δούλευα αρχικά στο βενζινάδικο και μετά βρήκα μια καλύτερη δουλειά σε μια επιχείρηση, μια βιοτεχνία που φτιάχνανε πυροσβεστικά είδη. Δούλευα εκεί και πήγαινα νυχτερινό σχολείο για να τελειώσω το Λύκειο, όπου και τελείωσα το Λύκειο και με εισαγωγικές εξετάσεις πέρασα στο Πανεπιστήμιο, όπου τώρα συνεχίζω. Ήρθα στην Ελλάδα γενικά ως πρόσφυγας στην Αθήνα και από εκεί μέσω του οργανισμού GCR ήρθα εδώ στη Θεσσαλονίκη. Πήγα στο κέντρο υποδοχής προσφύγων, όπου έμεινα για 1 χρόνο. Μετά από εκεί πήγα στο σχολείο, στο 3ο γυμνασίο έκανα και μετά ύστερα βρήκα δουλειά, δούλευα το πρωί και πήγαινα νυχτερινό σχολείο στο Λύκειο, όπου συνέχισα το σχολείο εργάζοντας και τελείωσα το Λύκειο. Έδωσα εισαγωγικές εξετάσεις και πέρασα στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας στην Σχολή Οργάνωση και Διοίκηση Επιχειρήσεων και συνεχίζω ακόμα, τώρα είμαι 3ο έτος. Ο λόγος που έφυγα από το Αφγανιστάν, επειδή υπήρχε πόλεμο και ακαταστασία εκεί, οι συνθήκες για επιβίωση ήταν επικίνδυνες, δεν μπορούσαμε να ζήσουμε με ασφάλεια, οπότε πήγα στο Ιράν και ύστερα ήρθα στην Ελλάδα, στην Ευρώπη, όπου συνάντησα μια καινούρια κουλτούρα, πολιτισμό, διαφορετικούς ανθρώπους, με διαφορετικές συνήθειες και όλα αυτά. Γενικότερα οι άνθρωποι εκεί έχουν μια αντίληψη την Ευρώπη ως πρωτότυπο, σημείο αναφοράς δηλαδή, ότι η Ευρώπη έτσι είναι καλή ζωή και δηλαδή άμα πας εκεί θα πας στο παράδεισο. Και εγώ είχα αυτές τις προσδοκίες, δηλαδή. Αν και στην πραγματικότητα περισσότερα από αυτές τις προσδοκίες δεν ισχύαν. Ας πούμε, εδώ πολύ διαφορετικά πράγματα συνάντησα, ας πούμε, αρχικά δυσκολίες μέχρι να προσαρμοστώ στην κοινωνία και δεν είχαμε υποστήριξη του κράτους, δηλαδή για να περιμένεις 7 χρόνια για να σου δώσουν άσυλο είναι πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα για να ζήσεις σε αβεβαιότητα καυτά. Παρ' όλα αυτά, εγώ προσπάθησα να προσαρμοστώ στην ελληνική κοινωνία, στον τρόπο ζωής, με τους ανθρώπους, να κάνω προσωπικές σχέσεις. Αν και στην πορεία συναντούσα πολλές φορές εμπόδια, παράδειγμα, για να προσεγγίσω καμιά κοπέλα, έτσι πήγαινα καμιά φορά στο κλαμπ. Ερχόταν καμιά κοπέλα και μετά τάχαν ότι εγώ είμαι Ινδιάνος και όταν μάθαιναν ότι είμαι Αφγανός φοβόντουσαν και έφευγαν κατευθείαν, απομακρυνόνταν. Δηλαδή αυτά ήταν προβλήματα που εγώ σκεφτόμουν, ας πούμε, ότι εγώ είμαι από όπου γυρνάμε, τι σημασία έχει αν είμαι Ινδιάνος ή Αφγανός. Έτσι και απλά εντάξει, εγώ συνέχισα, ας πούμε, και κατάφερα να κάνω κάποια πράγματα στο προσωπικό επίπεδο, εργασίες, κοινωνικά και αυτά. Ανέβασμα του ναζισμού και ρατσισμού στην Ελλάδα, γενικά στην Ευρώπη, εξαιτίας οικονομικής κρίσης. Και τώρα που πλησιάζουν και οι εκλογές, εμείς δεν ξέρουμε δηλαδή τελικά τι θα γίνει με εμάς που κάνουμε τόση προσπάθεια εδώ. Μέρα νύχτα τρέξαμε για να
για να προσπαθήσουμε δηλαδή να ενταχθούμε στη κοινωνία, να σπουδάσουμε και ακόμα νιώθουμε αβεβαιότητα αν θα είμαστε εδώ, θα μας θέλει η Ευρώπη ή όχι. Τώρα από σήμερα έγινε γάμο Μπάμπακαρ και Μουσταφά. Δεν το κάνουμε μόνο έτσι, γιατί ήρθε είναι σαν δικό μας σεφ, είναι σαν το παππούς. Καταλαβες. Τώρα είπανε κάτι πολύ σημαντικό. Λέει τώρα έγινε το γάμο. Και αυτά τα κόρηση που δώσανε για Τάφα για Μπάμπακαρ, δεν είναι μόνο έτσι, είναι πολύ σοβαρά. Πρέπει να τις αγαπάς, να τις προσέχεις και να κάνεις ό,τι πρέπει να κάνουν σαν ένα άντρας και γυναίκα. Κατάλαβες. Από σήμερα δηλαδή γίνεται κλέδι και είναι κάτι σοβαρά. Δεν έχω καθόλου πρόβλημα εδώ, ειδικά σε αυτό το οικοδόμημα που μένω. Αυτό που ζήσουμε είναι το ίδιο, όπως οι ξένους που ζήσουν εδώ στην Ελλάδα, πιστεύω τα πράγματα είναι ίδιο και σε μένα και σε σένα και σε αυτός. Είναι δύσκολο. Τα πράγματα είναι δύσκολα και θέλουμε κάτι καλύτερο. Αυτό θέλουμε, δηλαδή να δουλέψουμε. Δηλαδή για να κάνουμε αυτό πρέπει να είμαστε νόμιμοι πρώτα. Γιατί χωρίς χαρτιά και παράνομο δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Ποιος πρέπει να δώσει χαρτιά? Όχι εμάς. Εντάξει, αν δεν μπορούν να δώσουν, αν δεν δίνουν χαρτιά, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Πρώτα να μας έχουμε χαρτιά, να είμαστε νόμιμοι. Τότε μπορούμε να κάνουμε κάτι. Δουλέψουμε σε λαϊκή ή κάτι άλλο, οπωσδήποτε δουλειά. Και δουλειά που είναι παράνομο. Τώρα, αυτό κάνουμε. Γιατί δεν μπορείς να δουλέψεις, πώς λένε, δουλεύεις, δηλαδή πάει στο Σιμισκή, πουλάει και αυτά, αυτό είναι παράνομο. Ποιος θέλει, δηλαδή αυτός που κάνει τα παιδιά? Κανένας δεν το θέλει. Θα πάει εκεί, θα κυνηγάει αστυνομικό όλη την ημέρα. Δηλαδή, ποιος το θέλει? Εγώ δεν μ' αρέσει να λέω, εντάξει, τα ρατσισμός, αυτό το λέξη σε μένα δεν μ' αρέσει. Κατάλαβες? Απλά το κάνουνε, δηλαδή υπάρχει ρατσισμός. Και όπως το λέει ο Νιάι, υπάρχει και ρατσισμός, αλλά υπάρχει καλός άνθρωπος. Εδώ δεν μπορώ να κρίνω όλοι. Ξέρω, γιατί δεν σχολούμαι σε αυτό. Έχω φίλος, μιλάμε στο οικοδομή και αυτά, γεια σας και αυτά, όσο εκεί. Κατάλαβες? Όπως με βλέπεις σε άλλο μάτι, εμένα δεν με ενδιαφέρει. Έτσι γιατί? Γιατί? Θα ζήσω τη ζωή μου. Όπως θέλεις να ζήσουμε μαζί, θα ζήσουμε. Όπως δεν θέλεις, αυτό που το λέει εμένα δεν σκέφτεται δηλαδή. Άμα δεν σ' αρέσει εδώ, φύγε του πίσω. Αυτό είναι μια λέξη ρατσισμός. Αυτό είναι, πιστεύω. Εδώ, να δουλέψουμε, ας πούμε, στα εργοτάσιο και αυτά, δεν κέρδουσαμε εμείς. Δηλαδή είναι 50-50, άμα μπορώ να σου πω έτσι. Πώς που λέει η Άννα. Σπίτι νοικάζουμε. Πώς σου λένε,
φορεία πληρώνουμε, τα πάντα πληρώνουμε, ρεύμα και αυτά, όλα πληρώνουμε. Γι' αυτό σου λέω, αν είναι 100 ευρώ να κερδίσουμε, τα 80 ευρώ μένει στην Ελλάδα. Ποιος κερδίσει πιο πολύ? Οι Έλληνες, πιστεύω, το κράτος. Και κάτι άλλο, εγώ παιδιά θα σας λέω ειλικρινά για αυτό που γίνεται τώρα στην Ελλάδα και στο ρατσισμό και στα σύστημα. Ναι. Εντάξει, είναι λίγο δύσκολα, μήπως γι' αυτό, εντάξει, κατένα λέει οι ξένος φταίνε για να γίνουμε έτσι, απλά δεν είναι έτσι. Να το βλέπουμε λογικά τα πράγματα. Δεν είναι έτσι. Και εγώ προσωπικά λυπάμαι πολύ που η Ελλάδα δηλαδή γίνεται έτσι. Και αν είναι να δουλέψω 5 ώρες την ημέρα χωρίς να μου πληρώνεις για να σηκώνει αυτό τη χώρα, εγώ θα το κάνω και πιστεύω υπάρχει κάποιος παιδιά πολλά που θα το κάνει το ίδιο για να σηκώνεις αυτή τη χώρα. Και τώρα είμαι το πρώτο στο Σύλλογο από Σενεγάλη εδώ στη Θεσσαλονίκη που κάνουμε το καινούριο και φτιάξουμε καινούριο αυτό. Σύλλογος. Υπήρχε και παλιά σύλλογο στη Θεσσαλονίκη Σενεγαλέζο? Υπάρχει, αλλά δεν έκανε τίποτα. Πώς τον λέγανε αυτόν τον παλιό? Σαν του μας, το ίδιο. Πρωτέας είπες? Είναι σύλλογος από Σενεγάλη στη Θεσσαλονίκη. Αλλά αυτό δεν έκανε τίποτα και αυτό το παιδιά σταματήσει, κανένας δεν πήγε εκεί. Και τώρα που ξέρουμε, που πήγαμε στο πορεία με τα αντιρασιστική, με το Γιάλι εδώ στη Θεσσαλονίκη, αυτό κάτσουμε με κάποιο φίλος και μου λέει πρέπει να κάνουμε ένα σύλλογος από Σενεγάλη καινούριο που κάνει δουλειά για βοήθηση του παιδιά, γιατί τώρα το πράγμα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει να έχουμε αυτό για ένα σύλλογος που έχουν πολύ δύναμη και γι' αυτό κάνουμε τώρα και ξεκινάμε αυτό. Έχουμε κάτι 15 μέρες μαζί με Στέκη Ματάνασαν σε Έρμο, εδώ στη Θεσσαλονίκη. Και τώρα αυτό στην εβδομάδα που έρχομαι πρέπει να αγκάζουμε στο Άντια και έχουμε βρει 2 παιδιά να βοηθήσουν να κάνουμε σε άτυπη μπλοκ και τώρα κάνουμε πολύ πράγμα. Πάλι πολύ προκάραμε. Είναι αρκετά άτομα στη μέλη? Ναι. Πόσα περίπου έχει? Τώρα μπορεί να πάμε στην New York στο 100. Κάνουμε πολλά πράγματα εδώ, εκεί κάτι γυναίκες που ήταν έγκυος και 4 που μπορείς να πας. Εγώ πήγα στο νοσοκομείο και κάτι μέρα που έχεις αισθάσει, εγώ το πήγαινα μαζί και το βοήθησα στο γλώσσα και πήγαμε για το γράφειο κίνηση για το πώς μπορείς να το βοηθήσεις με το χαρτιά του και γι' αυτό κάνουμε εδώ πάρα πολύ μας στο Θεσσαλονίκη. Εκεί μια κόπλα που ήταν εδώ στη Θεσσαλονίκη πήγε στην Αθήνα, ήταν έγκυος και γεννήκες εκεί. Αυτό το χάρτη εγώ το κάναμε με το σύλλογο. Πήγαμε στην Αθήνα, στο Δημάρχιο και τώρα είναι εντάξει. Κάνουμε πολλά πράγματα. Ήταν κάπου που ήταν στο νοσοκομείο. Κάνουμε κάτι που ήταν κρατημένο στις φυλακές, κάτι που ήταν πρόβλημα με το χαρτιά του. Κάνουμε πολλοί πράγματα. Και κάπου που δεν είχε σπίτι. Αυτό κάνουμε. Καλώς έκανες πάλι πολλοί πράγματα. Να το βοηθάτε να βρει σπίτι, να βρει κάπου να μένει ή τον φιλοξενεί κάποιος, ας πούμε? Όχι, κάνουμε φιλοξενιό. Εγώ, εντάξει, που έχουμε στο Εμπόριο, κάνουμε πολλές φορές φιλοξενιό με το παιδιά που έρχεται εδώ να ζητήσει ασύλο και δεν κάνουμε αυτό. Και κάνουμε κάτι, πολλές παιδιά που βάλουμε το σπίτι που δεν ξέρει που μένει. Δεν είμαι μόνος μου και οι άλλοι φίλοι και τα άλλα παιδιά. Ναι, κάνουμε παράπονα. Αυτό φοβούνται είναι χαλαζί που, εντάξει, από Σενεγάλη έχουμε αυτό, πώς λένε, solidarity. Υπάρχει, ναι. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق وعلى آله
ومقدار عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى The police atiro plani sudro mendo semeski na buri na plurus speed ke na zisis yafto perpnakan yafto και είδα και κοντά στο Λευκό Πύργο περίπου. Καλή αυτό και τέτοια, και η ώρα εκεί. Εκεί είναι. Τώρα εμείς που είμαι κοντά με το... πώς θα λένε... με το παιδιά που είναι εδώ που δουλεύουν, ξέρουμε τώρα κάπου εργατάσιο που κλείνει πολλές φορές. Εγώ που κάπου φίλος που δουλεύουν στους εντός που είναι στο εργατάσιο, ξέρουμε αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολα. Κλείνει και αυτό. Κλείνει, ναι, αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολα να βρεις δουλειά στη Θεσσαλονίκη. Documentary Festival of Thessaloniki. This is the second screening for Tito on Ice and Dreaming of Democracy. رؤیای دموکراسی. رؤیای دموکراسی رؤیایی بیش نیست. Από Ιράν τώρα περίπου 4 χρόνια έρχομαι Ελλάδα και είμαι σκηνοθέτης. Το πρώτο από όλα, εγώ για τη δουλειά και το έργο δεν έρχομαι Ευρώπη. Εγώ έρχομαι πρόγραμμα πολιτικά και έρχομαι Ελλάδα. Αλήθεια για μένα πάρα πολύ δύσκολα ήταν. Δηλαδή, να σου πω, όταν εγώ έρχομαι Ελλάδα το πρώτο από όλα αυτό, περίπου 1 μήνα εγώ δεν ξέρουμε τίποτα κόσμο και δεν ξέρουμε τίποτα γλώσσα και περίπου 1 μήνα στον δρόμο κοιμήσαμε και μετά σιγά σιγά βοηθήσαμε και καταλαβαίναμε πού πρέπει πάω και σιγά σιγά ξέρουμε κάποια παιδιά Έλληνες και αλήθεια σαν αδελφό μου κάνανε βοήθεια και εγώ μέχρι τώρα φέρω. Και πότε έκανες πρώτη ταινία στην Ελλάδα? 2012. Δηλαδή 3 χρόνια χρειάζονται για αυτό το πρώτο βήμα. Και πώς είναι η κατάσταση, οι συνθήκες, για να είσαι σκηνοθέτης στην Ελλάδα, αφού τώρα με την κρίση και όλα αυτά, πώς το βλέπεις? Είναι πολύ δύσκολα, αλλά δεν μπορεί μόνο το θέμα και είναι δύσκολα κάτι και λέει δύσκολα είναι, δεν μπορείς να κάνουμε κάτι. Πρέπει κάνει κάτι και εγώ δεν μπορούμε κάτι. Μετανάστες στο Ελλάδα, εγώ τουλάχιστον εγώ μέχρι τώρα αλήθεια Έλληνες δεν έχουν, αλλά από οικονομία έχουν πρόβλημα, αλλά έχεις πολύ καλό άνθρωποι Έλληνες, από Γουαρδία, από για μένα πολύ κανένα τουλάχιστον βοήθεια. Αλλά γενικό το όλα μετανάστες κάνανε βοήθεια, αλλά δεν είναι μόνο θέμα και θέμα αυτό είναι και μετανάστες δεν μπορείς κάνανε κάτι πώς το λένε, κάτι το ζωή σου το Ελλάδα, γιατί είναι πολύ δύσκολα από οικονομία, από δουλειά είναι πολύ δύσκολα εδώ.